रहीम। इस वक्त हम बहुत जल्द एक कॉन्फ्रेंस शुरू होने वाली है जिसमें यूनान से जूम पर सारे यूनान के इलाकों से सारी कम्युनिटीज़ के लोग जो है बात करेंगे। मैं बहुत थोड़ी मुख्तसर बात करूंगा। अभी यहाँ हम शुरू होंगे। आप देखें ये जो है मुख्तलिफ इश्तिहार लगे हैं, लेकिन आए क्या सा दिख रहा है। ये बुनियादी तौर पर 20 मार्च 21 मार्च ये वो है असल में इश्तिहार मुख्तलिफ ये लगे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर आपको बुनियादी तौर पर यहाँ इश्तिहार था हमारे पास 20 मार्च का बाहर ना ये चल रहा हूँ ये आएंगे क्या सब आप अभी हमारे कॉन्फ्रेंस में 2-3 मिनट रह गए। ये देखें 20 मार्च के हवाले से ये जुलूस है। आपने हक के लिए अपने हकूक के लिए खड़े होना है। तमाम कम्युनिटीज इसमें शामिल हो रही हैं। पाकिस्तान कम्युनिटी, इत्तेहाद यूनान के शाना बशाना बांग्लादेश से हैं और अफगानिस्तान से हैं और ईरान से हैं, मुख्तलिफ लोग अभी आ रहे हैं। तो आपसे गुजारिश ये है कि अगर आपने हक के लिए खुद आप खड़े नहीं होंगे तो दूसरों से शिकवा अगर करते रहेंगे तो उस शिकवे का कोई जवाब नहीं बनता। इसलिए आए, अभी मैं कॉन्फ्रेंस में शामिल होने लगा हूँ और को कलानी से भी पूछते हैं कि क्यों सलाम वालेकुम γιατί και στέλνουμε 20 Μάρτη να είμαστε όλοι μαζί. Σπύρο λέω, έλα Βασίλη. Συγγνώμη. Βασίλη Κουκαλάνη. Να πάρουμε το παιδί, πώς? असल में ये जो कुकालानी है ये ईरान से है और ये बहुत बड़े एक्टर हैं। इसमें एक्टर्स भी शामिल होंगे, डॉक्टर्स भी, लॉयर्स भी, मुख्तलिफ लोग जो है इसमें शामिल हो रहे हैं। Κύριε Κουκαλάνη, θέλουμε γνώμη σας. Γιατί πρέπει να είμαστε όλοι μετανάστες, ντόπιοι όλοι μαζί 20 Μάρτη? Ωραία, θα προσπαθήσω να το πω απλά. Απλά. Γιατί στο μεταναστευτικό και προσφυγικό συμπυκνώνονται όλες οι δυσκολίες που έχει τώρα η κοινωνία επί 10 φορές. Δηλαδή στην κοινωνία αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει δημόσια υγεία. Σκέψου πόσο δεν υπάρχει όταν είσαι στο κάμπ, όταν είσαι μετανάστης πρόσφυγας. Ναι. Υπάρχει καταστολή και βία από την αστυνομία σε όλη την κοινωνία. Σκέψου άμα είσαι μετανάστης, Πακιστανός, Μαύρος, Κούρδος, Αφγανός, πόσο περισσότερο αυτό ισχύει. Προσπαθούν να αποδομήσουν την παιδεία, τα σχολεία. Σκέψου άμα είσαι μετανάστης που δεν σε αφήνουν καν να πας σχολείο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το 20 Μάρτη αφορά όλα τα ρεύματα διαμαρτυρίας, όλα τα κινήματα και περιέχει όλα τα προβλήματα της κοινωνίας πυκνά. Γι' αυτό έπρεπε να είμαστε εκεί. Πρέπει να είμαστε 20 Μάρτη όλοι. Να δώσουμε παρόν, να πούμε και εγώ είμαι εδώ και θέλω λύση. Λύση άμεσα και είναι και ενάντια σε αυτή την κυβέρνηση που τα κάνει όλα αυτά, τα κάνει απροκάλυπτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. अच्छा ऐसा है कि बुनियादी तौर पर इसमें बहुत ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा जमातें और मुमकिन है हज़ारों लोग हों। अच्छा, इसमें एक बात की आपको तसल्ली देना बड़ा ज़रूरी समझता हूँ कि अगर आप समझते हैं पिरियाज से आते वक्त या निकिया से या न्यायूनिया से कहीं से आते वक्त आपको खुदा न खास्ता कोई रोक ना ले तो कोई नहीं रोकेगा। जुलूस का कानून मौजूद है और किसी सूरत भी जुलूस में शामिल होने से कोई पाबंदी रुकावट मौजूद नहीं। दूसरी सूरत यह है कि अगर आप ग्रुप्स में आएंगे ग्रीक लोगों, वुकला, डॉक्टर्स के साथ तो इंशाल्लाह पूरी तरह तसल्ली होगी। आप कॉन्फ्रेंस शुरू हो चुकी है, आप जारी रखें और मैं जनाब जाके बैठता हूँ। बड़ी मेहरबानी। Όσοι είσαστε ομιλητές, όσοι μας ακούτε, Πακιστανική κοινότητα Ελλάδος, η ενότητα του ξέρετε και έπρεπε να το ξέρουμε, πάντα ήμασταν σε πρώτη γραμμή. Γιατί? Και έπρεπε να είμαστε όλοι σε πρώτη γραμμή. Να το ξέρετε, χωρίς αγώνα, χωρίς να συμμετέχουμε, χωρίς να είμαστε σε δρόμους και αγώνα, δεν μπορούμε να έχουμε αποτελέσματα. Τώρα, κατάσταση, υπάρχουν πάρα πολλά σοβαρά προβλήματα. Μία πλευρά είναι κορονοϊό, άλλη πλευρά είναι ρατσισμό, φασισμό και άλλα πράγματα. Προχτές μου παίρνανε τηλέφωνο από το Κόρινθο πριν 3-4 μέρες και λέγανε 9 άτομα κρούσματα κορονοϊό. Πριν 2 μέρες ήταν 2 κρούσματα. Πού πηγαίνουνε, τι ασφάλεια δίνουνε, αν δηλαδή ένας άνθρωπος να είναι Λέσβος ή Κόρινθος ή Αμυγδαλέζα ή ένα απλό πράγμα. Δηλαδή όταν κάποιος
είναι χωρίς χαρτιά, είναι μέσα κρατούμενο και ζητάει έναν τυπών και ακούει φασιστικά, ρατσιστικά πράγματα. Ποιος θα ελέγξει, ποιος θα κάνει? Αν μόνη η κυβέρνηση θα μπορούσε να κάνει, τότε δεν χρειάζονταν αγώνες. Και να το ξέρετε, να πιστεύετε, χωρίς αγώνα, χωρίς να διαδηλώσουμε, χωρίς να είμαστε έξω, δεν ακούει κανείς. Γι' αυτό το λόγο, αν θέλουμε λύση, αν θέλουμε να μην υπάρχουν αυτά τα σοβαρά προβλήματα, ούτε κορονοϊό, ούτε μέσα σε Αμυγδαλέζα, ούτε Κόρινθο, ούτε πουθενά, τότε έπρεπε να δώσουμε αγώνα. Η πακιστανική κοινότητα Ελλάδος, εμείς θα συμμετέχουμε, οι μέλη μας από Νέα Ιωνία μέχρι Πειραιά, Ρέντι, Νίκαια, αλλά πώς θα συμμετέχουμε? Ήθελα να πω σε όλους, όσοι μετανάστες έχουν αμφιβολία, όσοι μετανάστες και κοινότητες και οι αρχηγοί τους έχουν αμφιβολία, να το ξέρετε, υπάρχει νόμο, μπορούμε να διαδηλώσουμε. Και αν κάποιος έχει αμφιβολία ή κάτι, δηλαδή δεν ξέρω, πολλά ερωτήματα, τότε εμείς πώς θα συμμετέχουμε? Και θέλω να συμμετέχετε και εσείς έτσι. Πειραιά, Νέα Ιωνία, Εγάλιο, Περιστέρι, παντού θα έχουμε ομάδες. Έλληνες και μετανάστες, ντόπιοι και μετανάστες, όλοι μαζί θα έρθουμε για να μην μπορέσει κανένα να εμποδίσει δικαίωμα μας. Για παράδειγμα, αν λέμε από χωράφι μέχρι εργοστάσια, μέχρι αναστολές και μέχρι πανδημία, δηλαδή που υπάρχουν τόσα σοβαρά προβλήματα, εγώ έλεγα πρώτο από όλα είναι πώς ένας εργάτης, ένας μετανάστης, πώς μπορεί να έχει με σεβασμό τα δικαιώματα. Θέλουμε και ζητάμε να ανοίξουν χαρτιά, να είναι νόμιμος ο άνθρωπος. Όταν ένας εργάτης δεν είναι νόμιμος, τότε χωρίς ένσημα, χωρίς αυτά τα δικαιώματα δουλεύει σαν δουλεμπόριο, σαν ένα άνθρωπος να μην είναι άνθρωπος. Γι' αυτό το λόγο εγώ έλεγα στέγη, χαρτιά για τους μετανάστες για να μπορέσουμε να έχουμε τα δικαιώματα μας. Και αυτή τη μέρα που υπάρχουν κατά από τους μετανάστες και εργάτες, αυτή τη μέρα παγκόσμια μέρα είναι, γι' αυτό το λόγο εμείς θα συμμετέχουμε για να πούμε όχι ρατσισμό, όχι φασισμό και όχι χωρίς δικαίωμα και χωρίς σεβασμό. Να το ξέρετε και να πιστεύετε, δηλαδή αν εσείς, εμείς όλοι, κάθε κοινότητα μαζί με Κερφάν μπορούμε να νικήσουμε ρατσισμό, Χρυσή Αυγή, νεοναζί, τότε να πιστεύετε μπορούμε να έχουμε όλα αυτά τα δικαιώματα μόνο να πιστεύουμε καλά και να είμαστε σε πράξη εκεί. Σάββατο 20 Μάρτη, Αμμόνια. Θα είμαστε χιλιάδες, θέλουμε να συμμετέχετε και εσείς για να είμαστε πιο μεγάλη δυνατή φωνή και πιο μεγάλη αποτελέσματα. Γι' αυτό το λόγο, πάλι μια φορά, 20 Μάρτη, 3 η ώρα, Αμμόνια, θα είμαστε όλοι για να νικήσουμε πάλι μια φορά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε εμείς. Ευχαριστούμε